Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα είναι με στυλ brain rot αλλά ψεύτικο. Δεν ξέρω γιατί παίζω, αλλά θα παίξουμε σήμερα παιδιά στυλ brain rot αλλά modded. Αλλά παιδιά ακούστε, αυτά τα brain rot που έχω θα τα χαλάσω και θα πάρω ένα θα πάρω ένα κακό brain rot. Όπα, μπερδεύτηκα. Ωραία, κάνουμε sell αυτό. Κάνουμε sell αυτό. Ωραία. Θα μας πάρουμε αυτό το brain rot. Dragon κανελόνι λέει. Σε θέλω αλλά δεν μπορώ. Μπορώ αλλά cash multi money. Λέει 0. Ωραία, 10 ευρώ. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πρέπει να αρχίσουμε από noob έως πολύ καλός παίκτης. Ναι, γιατί δεν παίρνουν τα λεφτά. Δεν μπορείς να πάρεις λεφτά. Τι? Ένα λεπτό. Ωραία. Ωραία, 100 κάπα. Αυτό που σου κάνει 2,5 million Σέρμπερους. Oh my god. Πουρκούραν φραϊούρο. Όπα. Τι είναι αυτό? Παντήτο πομπρίτο. Τι? Ναι, καλά. Όχι, δεν έχω. Όχι, δεν έχω λεφτά. Όχι, δεν έχω λεφτά για τίποτα. Ρε φίλε, γιατί δεν μπορώ να πάρω λεφτά? Ωραία, ξέρετε κάτι, μπαίνω κάτι άλλο. Μπορώ να πάλι λίγο χρόνο για να βρω, οπότε κλείνω το βίντεο και το ξανανοίγω. Νομίζω βρήκα, δεν ξέρω αν είναι ωραίο. Δεν το έχω παίξει. Waiting for enable server. Retry. Joining server επιτέλους. Ναι, joining server. Ωραία, κάτσε. Κόβω το βίντεο μέχρι να μπούμε. Ωραία παιδιά. Μπήκα. Και... τι? 22 μίλιο. Έχω ένα σελ. Los trallaleritos. Spinning Hemi. Ωραία παιδιά, ο στόχος είναι να χαλάσουμε όλα τα λεφτά που έχω. Οπότε πρέπει να αγοράσουμε σαν αυτό. Πρέπει να αγοράσουμε brand που κάνουν 150 billion. Celestial Pegasus. Celestial. Nuclearo dinosauro. WRL.
W or L? No. Don't lose my present. Some mini spiderino. Los chilis. Nuclear de Lo vampiro. Los cucarachas. Los spooky combinaciones. Los spooky. Diablo. Los spooky combinaciones. Diablo. Los pinuelos. Los bros. Pinta pete pilio. Dragón. Oh my. Lefto. Ginteri e... Πρέπει να βρούμε 942 μπίλιον έχω. Όχι. Ωραία. Ξέρετε κάτι. Θα κάνω τέτοιο. Θα κάνω... Ωραία. Θα κάνω rebirth. Ωραία, έχω 500 κάπα λεφτά μόνο. Ωραία, ας πω να ρε κάτι που να έχει 500 κάπα και κάτω ρε φίλε. Να δω. Ωραία, αυτό είναι καλό. Για να χαλάσω και καλά σχεδόν όλα τα λεφτά. Ξέρεις κάτι. Θα έχω 418 κάπα. Αυτό θα είναι καλό. Αλλά πάνε όλα. Θέλω όλα. Και τώρα αρχίζουμε. Τζαντελίνι σπαϊντερίνι. Ρακούνι τζαντελίνι. Τι μπορώ να βρω με 600 κάπα και να είναι καλό. Που να μπορούσε κανένα πομπομπομπίνι γκουτζίρι. Ένας Ματέος. 45 μήνες. Ωραία. Τι τούγκρε. Τζιμπρος. What? What is that? What is... Τι είναι αυτό? 325 κάπα. Πώς βγάζει? 217 κάπα λέει. Α, καλά, αυτό είναι λίγο για κανονικό, αλλά μετά θα βγάζει πάρα πολλά λίγο για μένα. Ένα μπούμπου. Ναι. Τι είναι αυτό, τι κάνει? Αυτό τι είναι? Τι είναι αυτό? Lucky Block. Τι Lucky Block? La Jolly Grande. La... Dragon Cannelloni. 500. Secret Lucky Block Galaxy. Oh my god. Telemorte. Telemonier. Ketupat Kepat. 10 μίλιον Lucky έχω μόνο. Block. Pancake and Syrup. Dragon Canelo. Camera Ramena. Κάμερα αναμένα. Antonio. Τι είναι το όνομα? Flipa Sandala. Love Bear άκουσα. Oh my god. Love Bear bro. Job, Sam. John. Headless Horseman. Extinct Traveler.
Job, Saur. Α, ναι. Headless Horseman. Oh my god, I'm gonna die. Κάτω 58 million έχω. Lucky Block. John Doe. Ναι, καλά που έχει Headless Horseman. Πες την Lucky Block. Νομίζω μπορώ με τα λεφτά να το πάρω. Κάτσε να τον ανοίξω. Ναι, δεν προλαβαίνω. 2 million. Α, είναι το καλύτερο. Καλά. Τικ-τακ. Τι είναι αυτό? Δεν έχω. Rainbow Headless Horseman. Oh my. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε να... αυτό είναι πολλά λεφτά. Βγάλε ένα secret. Τι είπε? Τα κορίδια μπιτσικλέτα. Dragon Cannelloni. La Romantic Grande. Έχει γίνει χαμός, Fishboard. Dishboard. Glaciator. Τι Dragon Cannelloni. Lo Spooky Combinaciones. Τι στο. Τι γίνεται ρε? Kimmino. 24 million. Να το αυτό. Ναι, καλά. Hobby. What the? What? Νέκα. Oh my. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Easter Lucky Block. Για λίγα million δεν μπορώ να το πάρω. Oh my. Oh my god. 13 billion έχω. Τι μπορώ να πάρω? Tacorillo Crocodilo. Ωμα. Πάρε mutation εσύ τώρα. Francenteo. Τι? Φουτβολίνη σκατίνη. Σκάτα. Los Burritos. Spaghetti. Spaghetti twatch. Yes, my examen. Να. Ροσέτη τουαλέτη. Α. Ωραία παιδιά. Ήτανε πολύ αυτό. Τουμ. Ταφ. Τι καπιτάνο μου πήρε? Ένα λεπτό ρε. Τι καπιτάνο μου πήρε? Τι μου λέτε? Αυτό δεν είναι ικανή, είναι ψεύτικο, είμαι σίγουρο. Λα. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε το like και το subscribe. Γεια.